City Center. Το City Center. Οκ. Τώρα αυτό που βγάζει εδώ τι είναι το Περίμενε. Σέτα στο Decimator, το βλέπεις, πατάς. Ναι. Α, όταν μου βγάλει εκεί... Calculate, το βλέπεις. Του λέει σε πόση ώρα θα είναι έτοιμο. Τώρα θα σου μιλήσει αγγλικά. Θα τα πας αγγλικά. Καλά, αυτό θα μου ρίξεις κι αλλιώς αυτός το ψάξιο μου φέρει το πρόγραμμα. Ξάπλωσε κάτω, ρε! Έτσι, έλα! Καλά, δεν μιλήσω, θα τα δεις μετά.